Η Ελληνική Επανάσταση του 1821 αναφισβήτητα αποτελεί ένα κοσμοϊστορικό γεγονός. Όχι μόνο για τον ελληνικό κόσμο, όχι μόνο για τους Έλληνες και τις Ελληνίδες, αλλά και για την περιοχή των Βαλκανίων, για όλους τους λαούς οι οποίοι ήθελαν και τελικώς απέκτησαν την ελευθερία τους. Άλλωστε, το «Ελευθερία ή θάνατος», το «Μάχο υπερπίστεως και πατρίδος» ήταν συνθήματα, σύμβολα, πρότυπα, διδάγματα και παραδείγματα τα οποία έλκυαν και προσέλκυαν όλους τους λαούς ανεξαρτήτως καταγωγής, φυλής, θρησκεύματος. Ήταν ο ενοποιητικός παράγοντας και παραμένει η ελευθερία του αγαθού του υπέρτατου, όπως το ονόμασε ο Διονύσος Σολωμός, ο οποίος αφιέρωσε τον ύμνο του, τον εθνικό μας ύμνο, σε αυτό το αγαθό, το αυτεξούσιο που χάρισε ο Θεός στους ανθρώπους, προκειμένου όλοι και όλες να το αποκτήσουν. 200 χρόνια μετά από αυτό το πρωταγωνιστικό γεγονός για όλον τον ελληνισμό, αλλά και για τους λαούς οι οποίοι έχουν τα ίδια ιδανικά, τις ίδιες αξίες και αρχές, τις οποίες οικοδομήθηκαν τα έθνη τους, τα κράτη τους, γενικώς όλες οι κοινωνίες τους, συνεχίζει να αποτελεί σημαντικό γεγονός. Μέσα σε αυτό, μέσα σε αυτήν την γενικότερη επαναστατική προετοιμασία, η οποία κατέγραψε πάνω από 600 κινήματα στα 400 χρόνια στον κύριο ελλαδικό χώρο, στα 500 χρόνια στη Μακεδονία, στα 600 χρόνια στη Θράκη, στη Μικρά Ασία, Οθωμανικής κατάκτησης και κατοχής, αποτελεί ένα σημαντικό γεγονός το οποίο όχι απλώς πρέπει να το προτάξουμε, όχι απλώς πρέπει να το αναδείξουμε, αλλά κυρίως να το διαφυλάξουμε. Ηπειρώτες, Μωραΐτες, Ρουμελιώτες, Νησιώτες, Μακεδόνες, Θράκες, Κύπροι, Μικρασιάτες, όλος ο ελληνισμός, από άκρου σε άκρου και στην Ευρώπη αλλά και αλλού, οι Έλληνες της Διασποράς ήταν αυτοί οι οποίοι οργάνωσαν, σχεδίασαν, προετοίμασαν και τελικώς υλοποίησαν την Επανάσταση. Είναι γεγονός όμως ότι μέσα σε όλα αυτά, μέσα στην Επανάσταση, όπου κυριολεκτικά ο ελληνισμός πήρε τα όπλα και μέσα από το λόγο και την πράξη τελικώς κατέκτησε την ελευθερία του μετά από χιλιάδες θυσίες, ο δικαστής, ο Γιώργος Τερτσέτης, αυτός ο οποίος αθώωσε τον Κολοκοτρώνη στην περίφημη δίκη του, έγραψε ότι πάνω από 850.000 Έλληνες και Ελληνίδες θυσιάστηκαν προκειμένου να αποκτήσουν ελευθερία τους. Αυτή η ελευθερία ήταν κατάκτηση όλων των Ελλήνων, όλων των Ελληνίδων. Άρα δεν θα πρέπει να βγαίνει από όλη αυτή την ανάλυση, τη σκέψη, την έρευνα, κομμάτια του ελληνισμού τα οποία έπαιξαν όχι απλώς σημαντικό ρόλο, αλλά πρωταγωνιστικό. Δύο από αυτά τα κομμάτια είναι ο ελληνισμός της Κωνσταντινούπολης και ο ελληνισμός της Μικράς Ασίας. Ο ελληνισμός της Κωνσταντινούπολης, με προεξάρχοντες ανθρώπους οι οποίοι προερχόταν από μεγάλες βυζαντινές οικογένειες, από οικογένειες του ρωμαϊκού κόσμου, της Ρωμιοσύνης, από τον Πόντο μέχρι το Φανάρι και από την κεντρική Μικρά Ασία μέχρι την Καπαδοκία και τη Θράκη, ήταν οι άνθρωποι οι οποίοι πολιτικά, οικονομικά, διπλωματικά προετοίμασαν την Επανάσταση. Οι μεγάλες οικογένειες των Μουρούζιδων, των Υψηλαντών, των Γαβράδων, των Κατακουζινών, οι άνθρωποι οι οποίοι ως φαναριώτες, ως διπλωμάτες, ως στελέχη του Οθωμανικού κρατικού μηχανισμού, ουσιαστικά κάτω από τη μύτη του κράτους των Οθωμανών, οργάνωσαν, σχεδίασαν και τελικά υλοποίησαν το μεγάλο σχέδιο της Επανάστασης, το σχέδιο περί ελευθερίας των Ελλήνων. Σημαντικοί άνθρωποι όπως ο Αλέξανδρος Υψηλάντης, ένας αξιωματικός του Ρωσικού στρατού, προερχόμενος από την σπουδαία οικογένεια των Υψηλαντών, οι οποίοι έπαιξαν και διαδραμάτισαν σημαντικό ρόλο στο Οθωμανικό κράτος, ως δραγουμάνοι, ως μεγάλοι διερμηνείς δηλαδή, ως ηγεμόνες στη Μολδαβία και στη Βλαχία, ήταν αυτός ο οποίος μετά από πρόταση της Φιλικής Εταιρείας ανέλαβε την αρχηγία της Επανάστασης. Μαζί με όλη την οικογένειά του, τον αδερφό του Δημήτριο, τον Νικόλαο, την μητέρα του, την Όλγα, έδωσαν όχι απλώς την περιουσία τους, αλλά κυρίως τη ζωή τους προκειμένου να αποκτήσει ο ελληνισμός την ελευθερία του. Ήταν αυτοί οι οποίοι προετοίμασαν το σχέδιο για την πυρπόληση του Οθωμανικού στόλου, το οποίο δυστυχώς προδόθηκε. Είναι αυτοί οι οποίοι έπαιξαν κυρίαρχο ρόλο προκειμένου ο ελληνισμός να αποκτήσει όχι απλώς ηθικό, αλλά να αποκτήσει τις αξίες και τις αρχές οι οποίες θα οικοδομούσαν την ελευθερία του. Ήταν αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι συνέδραμα με την παρουσία τους, με την πράξη τους, με τον λόγο τους,
τη στρατιωτική τους αξία, κυρίως όμως την ελληνική τους ψυχή, προκειμένου οι Έλληνες να αποκτήσουν την ελευθερία τους, το υπέρτατο αγαθό. Είναι αυτοί οι οποίοι κοδόμησαν μέσα από την πράξη τους, τόσο στην πρώτη μάχη ο Αλέξανδρος Ψηλάντης, όσο και συμβολικά στην τελευταία μάχη της Επανάστασης ο αδελφός του, ο Δημήτριος Ψηλάντης, το μεγάλο αγαθό της ελευθερίας των Ελλήνων και των Ελληνίδων. Ωστόσο, αυτές οι μεγάλες πράξεις έχουν και τις αντίστοιχες θυσίες, οι οποίες όμως νοηματοδοτούν και σηματοδοτούν αρκετές από αυτές τις ουσιαστικές κινήσεις, ενέργειες και συμβολικές, αλλά και ουσιαστικές πράξεις, οι οποίες οδηγούν στο αυτεξούσιο. Είναι η σφαγή του Πατριάρχου Γρηγορίου του Πέμπτου. Είναι οι σφαγές των Μητροπολιτών της Μικράς Ασίας, οι οποίοι βρέθηκαν στην Κωνσταντινούπολη αλλά και στη Θράκη. Είναι οι σφαγές των Προκρήτων, των Δημογερόντων της Μικράς Ασίας, οι οποίες έγιναν από το Οθωμανικό κράτος προκειμένου να τρομοκρατήσουν τους Έλληνες και τις Ελληνίδες. Είναι ο ψεύτικος αφορισμός ο οποίος έδωσε ο Πατριάρχης Γρηγόριος ο Πέμπτος προκειμένου να κατασταλεί η Επανάσταση. Είναι όμως και η επιστολή του Αλέξανδρου Ψηλάντη προς τον Θεόδωρο Κολοκοτρώνη ότι δεν πρέπει να πιστεύει τέτοιες επιστολές οι οποίες έγιναν υπό κράτους φόβου και τρομοκρατίας, γιατί ο Πατριάρχης είναι μαζί μας. Άλλωστε, λίγους μήνες μετά από την έκρηξη της Επανάστασης, είναι ο ίδιος ο οποίος καρατομείται, σφαγιάζεται και διαπομπεύεται από τον όχλο. Είναι οι άνθρωποι της Κωνσταντινούπολης οι οποίοι σφαγιάζονται στους δρόμους της πόλης. Μητροπολίτες, ιερείς, πρόκριτοι, δημογέροντες, διανοούμενοι, πολιτικοί, φαναριώτες, διπλωμάτες, Έλληνες και Ελληνίδες οι οποίες δίνουν και οι οποίοι δίνουν με την πράξη τους και με τη θυσία τους τελικά, ποτίζοντας το δέντρο της ελευθερίας. Είναι ο Ελληνισμός της Κωνσταντινούπολης, ο οποίος δίνει με τη θυσία του και με την πράξη του περισσότερο φως, περισσότερη ελπίδα στους κατετρεγμένους, στους κλαβωμένους υπόδουλους Έλληνες και Ελληνίδες. Ο Ελληνισμός της Μικράς Ασίας είναι και αυτός πρωταγωνιστής στον ξεσηκωμό του γένους, στην ελληνική πανηγενεσία, στη διαμόρφωση του υπέρτατου αγαθού, στη συγκρότηση του υπέρτατου αγαθού που είναι η ελευθερία του αυτοξουσίου. Ήδη η φιλική εταιρεία με απεσταλμένους μοιεί πάρα πολλούς Έλληνες και Ελληνίδες στη Σμύρνη, στις Κηδονίες και σε άλλες πόλεις και κομοπόλεις της Ιωνίας, της Φρυγίας, της Μυσίας, της Αιωλίας, όλης της Κεντρικής Ασίας. Μετά από οργάνωση αυτού του σπουδαίου ελληνικού κόσμου, ο οποίος για χιλιάδες χρόνια δημιούργησε πολιτισμό, οικονομία και κοινωνία και αποτέλεσε τη βάση οικοδόμησης, συγκρότησης του λαού μας και του έθνους μας, είναι και πάλι πρωταγωνιστής στον ξεσηκωμό για την ελευθερία. Ήδη στη Σμύρνη, αλλά και στις Κηδονίες, οι Έλληνες συμμετέχουν με πάρα μεγάλο θάρρος, ανδρεία και παρησία, με ενθουσιασμό στην συγκρότηση της φιλικής εταιρείας. Οργανώνουν εράνους, συγκροτούν τακτικές στρατιωτικές μονάδες προκειμένου να συμμετάσχουν στον αγώνα. Είναι οι άνθρωποι όμως οι οποίοι δέχονται επίσης, όπως και οι Έλληνες Κωνσταντινούπολης, τη σφαγή από το Οθωμανικό κράτος, από τον τακτικό και άτακτο στρατό. Είναι οι Έλληνες και Ελληνίδες οι οποίοι φεύγουν ως πρόσφυγες 100 χρόνια πριν τη μεγάλη προσφυγιά του 22, προκειμένου να συνεχίσουν τον αγώνα τους στον κεντρικό υπηρετικό χώρο. Εκεί συγκροτούν τακτικές στρατιωτικές ομάδες ή συμμετέχουν σε τακτικά στρατιωτικά σώματα υπό σπουδαίους οπλαρχηγούς προκειμένου να συνεχίσουν την Επανάσταση. Συγκροτείται η Ιωνική Φάλαγγα, η οποία συμμετέχει σε σπουδαίες μάχες όπως είναι του Διστόμου, της Δόμβρενας, της Πολιορκίας της Ακροπόλεως, στην εκστρατεία στοιχείο υπό τον Κάρολο Φαβιέρο. Είναι οι άνθρωποι οι οποίοι συμμετέχουν σε κάθε μάχη η οποία γίνεται στο Μοριά και στη Ρούμελη, προκειμένου όχι απλώς να σωθεί η Επανάσταση, αλλά κυρίως να αποκτηθεί η ελευθερία. Είναι οι άνθρωποι, οι Μικρασιάτες, οι οποίοι βρίσκονται πολιορκημένοι στο Μεσολόγγι. Είναι οι άνθρωποι οι οποίοι δοκιμάζουν την προσφυγιά στη Σύρο, στην Άνδρο, στην Τίνο, στο Ναύπλιο, εκεί όπου ο Καποδίστριας δημιούργησε το προάστιο Πρόνοια, προκειμένου να δεχτεί τους πρώτους Μικρασιάτες πρόσφυγες. Είναι οι Έλληνες και Ελληνίδες οι οποίοι, παρότι στην πατρίδα, στις εστίες τους πίσω βρίσκονται δικοί τους άνθρωποι, συνεχίζουν τον αγώνα γιατί ξέρουν, όπως αργότερα έγραψε ο Καποδίστριας, ότι με βάση τις θυσίες τους πρέπει να οικοδομηθεί, πρέπει να διευρυνθεί, πρέπει να επεκταθεί και να περιλάβει στο ελληνικό κράτος που τότε δημιουργούνταν και η Μικρά Ασία. Ακριβώς γιατί υπήρχαν εκεί οι θυσίες,
η συμβολή, ο πρωταγωνιστικός ρόλος των Ελλήνων και των Ελληνίδων της Μικράς Ασίας. Συμβολικό πρόσωπο υποκείμενο, το οποίο ουσιαστικά σηματοδοτεί τη σπουδαία συμβολή, τον πρωταγωνιστικό και καθοριστικό ρόλο σε όλους τους τομείς της Ελληνικής Επανάστασης από τον Μικρασιατικό κόσμο, από τον Μικρασιατικό Ελληνισμό, είναι η θρυλική ψωροκόστενα. Είναι αυτή η οποία στις πλατείες του Ναυπλίου έδωσε τον οβολόν της, παρότι πανφτωχή, προκειμένου να συνεχιστεί ο αγώνας. Είναι αυτή η οποία ενέπνευσε πλούσιους και φτωχούς, προκειμένου να συνεισφέρουν στον αγώνα ο οποίος κινδύνευε. Είναι η μορφή η οποία ταυτίστηκε με την φτωχή πλην τίμια Ελλάς, αλλά και μια μορφή η οποία παρόλες τις δυσκολίες δίνει το υστέρημά της προκειμένου να αποκτήσει την ελευθερία της. Ουσιαστικά ο ρόλος των Ελλήνων της Μικράς Ασίας, της Κωνσταντινούπολης, του ελληνισμού της Ανατολής στην Ελληνική Επανάσταση είναι δυστυχώς παραγνωρισμένος, αποσιοποιημένος και βρίσκεται σε λίγες μόνο σελίδες, αν όχι σειρές, της επίσημης σχολικής ιστορίας. Η προσπάθειά μας, ο αγώνας μας, η συγκρότηση μιας μικρασιατικής κωνσταντινουπολίτικης προσέγγισης για την Επανάσταση έχει δύο στόχους. Ο πρώτος είναι να καταδειχτεί και να αναδειχτεί το γεγονός ότι η Επανάσταση ήταν υπόθεση όλων των Ελλήνων και όλων των Ελληνίδων. Ενέπνευσε το ίδιο τους Μικρασιάτες και τους Κωνσταντινουπολίτες, όπως ενέπνευσε τους νησιώτες, τους Μωραΐτες και τους Ερμελιώτες. Ενέπνευσε με τον ίδιο τρόπο, γι' αυτό βοήθησαν, συνεισέφεραν οικονομικά, ηθικά και με την ίδια τους ζωή, όπως αργότερα και με τον ίδιο τρόπο συνεισέφερε όλος ο Ελληνισμός στο αυτεξούσιο, στον αγώνα για την ελευθερία. Ο άλλος στόχος είναι όχι απλώς να υπάρξει πλέον 200 χρόνια μετά τον ξεσηκωμό των Ελλήνων και των Ελληνίδων για την ελευθερία τους εναντίον των Οθωμανών δυναστών, η προσπάθεια ανάδειξη αυτού του κοσμοϊστορικού γεγονότος, αλλά κυρίως να συμπεριληφθεί η συμβολή, η πρωταγωνιστική συμβολή των Ελλήνων της Μικράς Ασίας, της Κωνσταντινούπολης, των Ελληνίδων της Μικράς Ασίας και της Κωνσταντινούπολης στον αγώνα, στην επίσημη σχολική ιστορία. Να συμπεριληφθεί η συνεισφορά, η θυσία, ο αγώνας, ο λόγος και η πράξη των Ελλήνων και των Ελληνίδων, των ανθρώπων που έδωσαν τη ζωή τους προκειμένου να οικοδομηθεί η ελευθερία των Ελλήνων και τελικά να αποκτηθεί. 200 χρόνια μετά, ο αγώνας για την ελευθερία των Ελλήνων συνεχίζεται. 200 χρόνια μετά, ο αγώνας των Ελλήνων και των Ελληνίδων της Μικράς Ασίας και της Κωνσταντινούπολης για να αποτελέσουν και αυτοί σημαντικό κομμάτι της επίσημης σχολικής ιστορίας σε ό,τι αφορά την Επανάσταση, συνεχίζεται. Είναι μια προσπάθεια προκειμένου αυτός ο αγώνας όχι απλώς να μην παραμείνει παραμελημένος και στο περιθώριο της ιστορίας, αλλά να μπει στο προσκήνιο. Ο ελληνισμός της Μικράς Ασίας και της Κωνσταντινούπολης είναι εξίσου σημαντικός και έχει εξίσου σημαντικό ρόλο στην Επανάσταση, όπως έχουν και τα άλλα κομμάτια του ελληνισμού. 200 χρόνια μετά οφείλουμε πολλά σε όλους τους απελευθερωτές μας. Άρα και στους απελευθερωτές μας, αγωνιστές της Επανάστασης, της Μικράς Ασίας και της Κωνσταντινούπολης.